Γεια σου και καλώς ήλθες σε ένα ακόμα βίντεο. Είμαι ο Ντίμης από το Τρελομάνια και σήμερα θα μιλήσουμε για τους επιτυχημένους και μη στο network marketing. Δηλαδή τη διαφορά μεταξύ των ανθρώπων που μπήκαν στο χώρο, κάναν χρήματα, απέκτησαν την ελευθερία και κάνουν τη ζωή που ήθελαν πάντα και των ανθρώπων που απλά μπήκαν, προσπάθησαν και δεν καταφέραν τίποτα. Σύμφωνα λοιπόν με τη δικιά μου εμπειρία και όχι μόνο, όλοι εδώ στο Τρελομάνια συμφωνούμε και έχουμε μιλήσει και με σημαντικούς ανθρώπους στο network marketing και όλοι σχεδόν μας είπαν τα ίδια, κατέληξα σε 4 παράγοντες. Σε 4 παράγοντες οι οποίοι καθορίζουν την επιτυχία ή μη στο network marketing. Άκουσε προσεκτικά και εύχομαι να κάνεις αυτή τη γνώση κτήμα σου και πράξη. Ξεκινάμε λοιπόν με τον πρώτο παράγοντα, ο οποίος δεν είναι άλλος από την πίστη. Η πίστη στο network marketing, η πίστη στον εαυτό σας, η πίστη σε αυτό που κάνετε. Μπορεί και να μην το περίμενες. Μπορεί να περίμενες στην πρώτη θέση μια πολύ δυνατή σελίδα στο ίντερνετ, μια landing page, κάποια social media, το internet marketing. Όμως σε διαβεβαιώνω ότι ο πρώτος και ο κυριότερος παράγοντας, αυτός που καθορίζει αν θα έχουμε επιτυχία ή όχι στο network marketing, είναι η πίστη. Κάθε χρόνο ξεκινούν χιλιάδες ανθρώποι στο MLM. Γιατί λοιπόν σταματάνε? Γιατί λοιπόν σταματάνε ενώ βλέπουν ότι λειτουργεί? Υπάρχουν πολλά παραδείγματα από ανθρώπους που τα έχουν καταφέρει. Ο λόγος λοιπόν είναι ότι δεν έχουν αρκετή πίστη. Λίγη πίστη, μέτρια πίστη, ό,τι είναι κάτω από μέγιστη, από πολύ δυνατή πίστη δεν αρκεί. Επηρεάζονται πολύ εύκολα από τα λεγόμενα από τους ανθρώπους γύρω τους, ότι δεν λειτουργεί, ότι δεν είναι ικανοί, ότι δεν μπορεί να είναι τόσο εύκολο και τα πιστεύουν. Αν έχεις αυτή τη δυνατή εικόνα στο μυαλό σου και βλέπεις τον εαυτό σου εκεί που θα ήθελες να είναι στο μέλλον, αν βλέπεις τον εαυτό σου εκεί που θα ήθελες να είναι, αν κοιτάς εκεί που θέλεις να πας, τότε πίστεψέ με, θα δημιουργηθούν οι καταστάσεις και οι συγκυρίες για να φτάσεις εκεί που θέλεις να πας, για να γίνεις αυτός που θέλεις να γίνεις. Συνεχίζουμε με το δεύτερο παράγοντα, η οποία είναι η στρατηγική. Είναι επακόλουθο και αποτέλεσμα της πολύ δυνατής πίστης που έχουμε για αυτό που κάνουμε. Είναι τα to-dos, οι πράξεις μας, οι ενέργειες, όλα αυτά που κάνουμε για να φτάσουμε στο στόχο μας. Στρατηγική σημαίνει οργάνωση, πλάνο και πράξη. Ξέρεις το δρόμο, ξέρεις τι πρέπει να κάνεις για να φτάσεις στο στόχο σου. Στόχο είναι πει. Θα πρέπει να κάνεις λίστα επαφών, θα πρέπει να πάρεις τηλέφωνο, θα πρέπει να παρουσιάσεις, θα πρέπει να καλέσεις σε events, να προωθήσεις τα events. Ο sponsor, ο ανάδοχός σου έχει πει τι πρέπει να κάνεις. Και αν δεν σου έχει πει, σίγουρα υπάρχει κάποιος ή μπορείς να τα βρεις στο ίντερνετ. Απλά κάντο. Πάμε παρακάτω. Τρίτος παράγοντας, το κίνητρο, η αυτοπεποίθηση. Είναι η απαραίτητη ενέργεια που χρειαζόμαστε για να κάνουμε αυτό που κάνουμε. Έχοντας λοιπόν τη μεγάλη πίστη, γνωρίζοντας λοιπόν ότι μπορεί να λειτουργήσει και ότι μπορούμε να τα καταφέρουμε και ξέροντας το τι πρέπει να κάνουμε, έχουμε δηλαδή τη στρατηγική και ξέρουμε το τι πρέπει να κάνουμε, χρειαζόμαστε και το κίνητρο και την αυτοπεποίθηση για να μας δώσει την ενέργεια να κάνουμε πράξη τη στρατηγική, πράξη τις ενέργειες που πρέπει να κάνουμε. Να κάνουμε με σιγουριά το επόμενο βήμα. Να περάσουμε λοιπόν και στον τελευταίο παράγοντα, τον οποίο θεωρώ εγώ το πιο σημαντικό. Είναι το αποτέλεσμα. Τόσο για μας όσο και για τους νέους συνεργάτες. Έχεις λοιπόν τη μεγάλη ατράνταχτη πίστη σε αυτό που κάνεις. Κανένας δεν μπορεί να σου αλλάξει τη γνώμη. Ξέρεις τις ενέργειες, ξέρεις τη στρατηγική και έχεις και την σωστή αυτοπεποίθηση και το κίνητρο για να το κάνεις. Όμως πολύ γρήγορα, σου μιλάω πολύ γρήγορα, θα πρέπει να έχεις αποτελέσματα. Χωρίς αποτέλεσμα σταματάει οποιαδήποτε καριέρα. Χωρίς γρήγορα αποτελέσματα θα σταματήσει κάθε καριέρα. Το αποτέλεσμα δεν χρειάζεται να είναι κάτι πάρα πολύ μεγάλο. Θα πρέπει να είναι κάτι σημαντικό για τον κάθε άνθρωπο ξεχωριστά. Κανένας δεν σταματάει όταν έχει αποτελέσματα. Τον πρώτο συνεργάτη, τον δεύτερο, τον πέμπτο, τον δέκατο, τα πρώτα χρήματα, τα παραπάνω χρήματα, συγκεκριμένη βαθμίδα στο πλάνο. Ό,τι και αν κάνουμε, όλες οι ενέργειες θα πρέπει να οδηγούν σε αποτέλεσμα. Θα πρέπει να αναρωτιέσαι, αυτό που κάνω τώρα, με αυτό το πράγμα το οποίο ασχολούμαι, θα μου φέρει συγκεκριμένο αποτέλεσμα για να πάω και να κάνω το επόμενο μου βήμα, ή είναι μια ενέργεια
με την οποία ουσιαστικά αποφεύγω να κάνω τα σημαντικά. 4 παράγοντες λοιπόν επιτυχίες, και το καλύτερο απ' όλα είναι ότι οι 4 αυτοί παράγοντες συνδέονται μεταξύ τους. Ο καθένας επηρεάζει τον άλλον και ο καθένας είναι αποτέλεσμα του άλλου. Όταν έχουμε λοιπόν μια μεγάλη πίστη, τότε γνωρίζουμε τι πρέπει να κάνουμε, ξέρουμε τις ενέργειες, ξέρουμε τη στρατηγική. Με τη δυνατή πίστη και τα σωστά εργαλεία, τη στρατηγική, αποκτάμε και το κίνητρο, την αυτοπεποίθηση, την ενέργεια για να προχωρήσουμε παρακάτω, για να κάνουμε αυτές τις ενέργειες. Και έτσι μπορούμε να πετύχουμε πολύ πιο εύκολα αποτελέσματα. Και τι ακολουθεί όταν έχουμε συνεχώς καλύτερα και περισσότερα αποτελέσματα? Πολύ απλά. Μεγαλύτερη πίστη. Ότι λειτουργεί. Ότι μπορείς να το καταφέρεις. Ότι είσαι φτιαγμένος για κάτι περισσότερο. Και μετά γίνεται απλό. Μετά γίνεται απλό και εύκολο να κάνεις πάντα το επόμενο βήμα. Το επόμενο βήμα όχι μόνο για σένα. Εσύ τι πιστεύεις? Αν δουν οι συνεργάτες σου ότι έχεις τη σωστή πίστη, ότι έχεις τα σωστά εργαλεία, έχεις το κίνητα, την αυτοπεποίθηση και έχεις αποτελέσματα, τι πιστεύεις ότι θα κάνουν αυτοί? Θα σε ακολουθήσουν. Θα κάνουν το ίδιο. Από το διάγραμμα λοιπόν φαίνεται ότι θα πρέπει να είστε καλοί και στα 4 σημεία. Πίστη, στρατηγική και κίνητρο χωρίς αποτέλεσμα δεν λειτουργεί. Στρατηγική, κίνητρο και αποτέλεσμα χωρίς πίστη θα αποτύχει. Μόνο με το σύνολο μπορείτε κάθε φορά να ξεπερνάτε το στόχο που έχετε βάλει και να προχωράτε προς τον επόμενο. Και εδώ λοιπόν φτάσαμε στο τέλος. Θέλω να σας ευχαριστήσω για την υπομονή σας και να θυμάστε πάντα τρελομάνια. Γιατί μας θεωρούν τρελούς και εμείς με μανία αποδεικνύουμε ότι έχουν δίκιο. Γεια σας.